Παρασκευή 14 Φεβρουαρίου. Ερωτευτείτε στο Dream City. Exposé Your Love. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα, ο Fade. Στα decks του Dream City, ο Μιχάλης Τσαουσόπουλος. Μιχάλης Τσαουσόπουλος. Παρασκευή 14 Φεβρουαρίου. Exposé Your Love στο Dream City. Μπείτε στη σελίδα του 95,2 Athens DJ στο Facebook. Στείλτε μήνυμα γράφοντας Exposé, όνομα, επώνυμο και τηλέφωνο. Κερδίστε διπλές προσκλήσεις για δωρεάν είσοδο. Dream City, Ιερά Οδός 3032 Γκάζι. Τηλέφωνο κρατήσεων 210 34 77 330.